Εδώ, η Ομόνια των Κυκλάδων. Κίνηση, δείτε εδώ. Και δεν έχει μπει καν η σεζόν ακόμα. Πάνω στη μία δεν μπορούσε να περάσει και άπειρο κόσμο. Το νησί, μιλάμε, βουλιάζει στις αρχές Μαΐου. Βρίσκομαι στη Σαντορίνη για καλοκαιρινή σεζόν, όπου έχω αναλάβει ένα πάρντο 43, με το οποίο κάνουμε μερίσιες πριβέ εκδρομές για αυτό το καλοκαίρι. Βρήκαμε ένα γουρουνόψαρο. Άμα βάλεις το βασιλό στον κόσμο. Στο προηγούμενο επεισόδιο που είδαμε από την σεζόν μου στη Σαντορίνη, σας είπα ποια είναι τα θετικά και τα αρνητικά αυτής της δουλειάς και είδαμε και μερικά πλάνα από τα πρώτα μου ναύλα που κάναμε με τη hostess. Σήμερα πάμε να πάρουμε την ιστορία από την αρχή, το πώς δηλαδή βρέθηκα εκεί και πώς βρήκα αυτή τη δουλειά. Έχω φορτώσει τα πράγματα που θα χρειαστώ για τη σεζόν, βγάζω εισιτήρια και φεύγω στις αρχές του Μαΐου για τη Σαντορίνη, όπου τα σκάφη έχουν ήδη ξεκινήσει να δουλεύουν. Έφτασα Σαντορίνη. Άλλη μία σεζόν. Πάμε να δούμε. Να αφήσουμε λίγο κορμί και στη Σαντορίνη. Έχουμε αφήσει όλα τα νησιά, να αφήσουμε και εδώ. Τα λέμε από εδώ φέτος. Εδώ, η Ομόνια των Κυκλάδων. Κίνηση, δείτε εδώ. Και δεν έχει μπει καν η σεζόν ακόμα. Μιλάμε για μία ουρά χιλιόμετρα μέχρι κάτω. Χιλιόμετρα, εντάξει, αλλά είναι πολύ ρε φίλε. Χαμός. Ήρθα, φέραμε το σκάφος που θα δουλέψω, κάνα μήνα το φέραμε εδώ. Το φέραμε αρχές Μαΐου και μιλάμε πάνω στην Ία, δεν χωρούσε να περάσει. Είχε άπειρο κόσμο. Το νησί, μιλάμε, βουλιάζει στις αρχές Μαΐου. Απίστευτο. Μην μπερδευτείτε, αυτό δεν είναι το δικό μου. Έχω έρθει με το αμάξι του φίλου καπετάνιου του Άλεξ που θα δουλέψουμε μαζί. Όπου πριν φύγουμε για σεζόν κάναμε κάτι βόλτες εκεί. Ρίξτε μια ματιά, κάτι πλάνα που πούμε με τον drone. Ο Άλεξ είναι ένας άνθρωπος που γνώρισα μέσα από το yachting, με τον οποίο έχουμε πολλά κοινά. Είναι αυτός που βοήθησε να μπω στη δουλειά που έκανα πέρυσι στη Λευκάδα και φέτος θα πήγαινε να αναλάβει ένα φερέτη στη Σαντορίνη, όπου έχει ξαναδουλέψει. Πόσο λοιπόν ήταν στην Αθήνα για τις ετοιμασίες του σκάφους του, άκουσε πως ψάχνουν άτομο για ένα πάρντο της εταιρείας και πρότεινε εμένα. Πέρασα λοιπόν συνέντευξη και κάποια δοκιμαστικά και κλείσαμε να πάμε μαζί στη Σαντορίνη. Λίγες μέρες πριν φύγουμε για σεζόν, κάναμε κάποιες βόλτες με τα 4x4 στην Αθήνα και βρέξαμε και λίγο τα ψαρικά μας σε κοντινό λιμανάκι, το οποίο είναι σίγουρα γνώριμο στους παλιότερους συνδρομητές του καναλιού. Έχουμε πάρει από ένα καλάμι και από μια μπύρα και θα περνάγαμε τα απόγευμά μας στο λιμανάκι που είχα τη βάρκα για αρκετά χρόνια. Κάνοντας μερικές βολές spinning μπας και σταθώ τυχερός και ο Άλεξ θα δοκίμαζε λίγο απίκο, έτσι για τη φάση. 60 και 40, ένα Ναι. Θα βάλουμε ένα 60. Τι θέλει εξίσωση για να ψαρέψει αυτό το ψάρεμα? Ναι, ρε, μοιράζει δηλαδή το βάρος που έχει το φελό με το παράμαλο για να μην έχει αντίσταση στη στιγμή που θα τσιμπήσει το ψάρι. ναι, να είναι μηδενικό το βάρος. Για να μην οπότε, φύγει. Ναι, να μην φύγει, να μην τρομάξει. Τότε βάλαμε ένα γραμμάρι εδώ, 4 και 4, 8, σχεδόν μια παλάμη από το αγκίστρι. Υπολογίζει και το βάρος του δολώματος. Και θα νιώσω με το υποβυθιστή. Looks like a Ferretti, is that what that is? It's Ferretti, yes. Επιστροφή στη Σαντορίνη όπου έχει ξεκινήσει η σεζόν. Ferretti 55. Yeah. Is that what it is? Άμα δεν είχα και σένα, τι θα έκανα? Καλημέρα. Σόλου στα ίδια. Σόλου στα ίδια, λες. Ορίστε για σας. Ω, ευχαριστώ. Είδες τη στήρα που βγάλανε? Όχι. Τι βγάλαμε? Στις αρχές της σεζόν καταφέρνουμε να κάνουμε και ένα ναύλο μαζί, πράγμα που επιδίωξα εγώ διότι ήξερα ότι θα κερδίσω πολλά από την εμπειρία του στο νησί μέσα σε ένα τετράωρο.
Το θέμα με αυτή τη δουλειά είναι να έχεις αντίληψη. Πέρα από ναυτοσύνη και θαλασσινή εμπειρία, η οποία είναι πολύ σημαντική, και να ρουφάς σαν σφουγγάρι τις πληροφορίες γύρω σου. Έτσι έκανα και εγώ στις πρώτες 2 εβδομάδες μου στο νησί, πράγμα που με βοήθησε να φέρω εις πέρα σε αυτό που είχα αναλάβει να κάνω με καλό αποτέλεσμα. Some of caves of this. And if you want a photo with this rope. Is this lava? Captain Kuluri skills. Εδώ δείτε. Μαγειρεύουμε σε vacuum baby λαχανικά ως συνοδευτικό και καθαρό φιλέτο φρέσκου ψαριού με σάλτσα στο πλάι. Μαζί βγάζουμε και κάποιες κρύες σαλάτες, διάφορες παραδοσιακές αληφές και ψωμί. Πόσα ψάρια, 2 έχεις αυτά μόνο? Ναι. Συνεχίζουμε τη δουλειά καθώς έχουμε κλείσει ήδη το πρώτο μήνα και βάζουμε γκάζι καθώς τα ναύλα έβγαιναν το ένα μετά το άλλο. Μαγείρεμα στην κόκκινη παραλία με ένα τραπέζι που δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από τα καλά εστιατόρια του νησιού, δίπλα-δίπλα με το σκάφος που είχε αναλάβει ο φίλος. Και φεύγουμε για το Sunset, όπου στυνόμασταν κάτω από την Ία. Στη διαδρομή μας λοιπόν περνάγαμε από το παλιό λιμάνι του νησιού, όπου η hostess θα δώσει τις ανάλογες πληροφορίες για το μέρος στους πελάτες και φεύγουμε να στήσουμε το σκάφος για το ηλιοβασίλεμα. Επιστροφή στο σπίτι αργά το βράδυ να βάλω κάτι στο στόμα μου και να ξεκουραστώ, καθώς σκέφτομαι πως αύριο το πρωί έχω να κάνω το τικ του σκάφους. Εγώ εδώ κάνω τικ και ο δικός μου πάει για ψαρεματάκι. Ο Σαντορινιός. Ωραίος. Καλημέρα. Αυτά είναι. Με το πρώτο μου βαρκάκι, το 410. Πού θα πας τώρα? Πάμε Θηρασιά, Ναι. Κρυπητή, Ναι. μήπως σου βρούμε καμιά στήρα, ένα Ωραία. ροφό, Σιλικονές. σιλικόνη. Θα σταματήσω για λίγο να χαζέψω ένα πανέμορφο γιότ που δένει δίπλα μου. Ένα αρκετά instagramικό σποτ ήταν αυτό στη νότια πλευρά κάτω από το μεγάλο μαύρο βράχο, όπου η μαύρη ηφαιστειακή πέτρα κάνει τρομερή αντίθεση με το γαλαζοπράσινο νερό. Πάντα έφερνα το σκάφος, ειδικά όταν είχαμε νεαρούς πελάτες, καθώς ο βασικός λόγος που θα νοικιάσουν ένα σκάφος σαν κι αυτό είναι να βγάλουν όσες περισσότερες καλές φωτογραφίες μπορούν.
Καθώς σε αυτή τη φάση είχαμε ένα μικρό κόλλημα με την κάμερα, θα εξηγήσω λίγο καλύτερα αυτά που λέγαμε με τη hostess. Για αυτό το σημείο της καλντέρας, όπου είναι εμφανές αυτές οι παράλληλες γραμμές στον κρεμό, καθώς φημολογείται πως μέσα από αυτές οι επιστήμονες καταφέρουν να βρουν πόσες φορές έχει εκραγεί για να τσιχλιετεί στο ηφαίστειο της Σαντορίνης. Το διάστημα έχει black stripes of lava. Καλά, σταματάω να σε τραβάω και θα το πω εγώ. Σε αυτό το σημείο λοιπόν επίσης φαίνονται στα βράχια ξεκάθαρα και κάποιες κάθετες γραμμές όπου είναι λάβα, όπως αυτή εδώ. Βρισκόμαστε για μία ακόμη φορά με άγκυρα στην κόκκινη παραλία, όπου ετοιμάζουμε το γεύμα στους πελάτες μας, αυτή τη φορά με γευστικότατο ταβουλέ. Ο καιρός περνάει και η δουλειά ρολάρει όμορφα, με το μόνο κακό να είναι η μονοτονία. Ξανά και ξανά το ίδιο ναύλο, αλλάζοντας μόνο τα πρόσωπα στην ατελείωτη ρουτίνα της καλντέρας. Η ρουτίνα σπάει κάθε που μπαίνει ένα ιδιαίτερο γιότ στον κόλπο. Όπου εγώ πάντα θα έφερνα κοντά το σκάφος για να χαζέψουν για λίγο οι πελάτες ένα ιδιαίτερο ιστιοφόρο ή μεγάλο γιότ. Αυτή είναι δουλειά ρε εσύ, αυτή είναι δουλειά. Κοίτα εκεί, πες να είναι και 300 άτομα πάνω. Από 1,5 ευρώ καθένα να σας αφήσουμε. Γυναίκανες παράτσα. Και κάπου εκεί αντιλαμβάνομαι ότι το σκάφος μου ήταν αρκετά μικρό.